Η εξομοίωση του πνεύματος ενός σκύλου μπορεί να ενθαρρύνει τα άτομα να επιμείνουν μέσα από τις δυσκολίες, να βγουν ισχυρότερα από τις εμπειρίες τους, ακόμη και σε στιγμές αμφιβολίας. Το πνεύμα του Χαλίφ και των φίλων του μας ενθαρρύνει να αντιμετωπίσουμε τις προκλήσεις με το θάρρος και την αποφασιστικότητα, που συχνά αναδύονται ισχυρότερες από τις αδεξιότητες. Αυτή η υπενθύμηση της επιμονής και της αποφασιστικότητας είναι απαραίτητη για την προσωπική ανάπτυξη και την επιτυχία. Τα σκυλιά συμβολίζουν ένα χαρούμενο πνεύμα, υπενθυμίζοντας στους ανθρώπους να εκτιμούν τις απλές απολαύσεις της ζωής. Η παιχνιδιάρικη φύση τους ενθαρρύνει τα άτομα να συμμετέχουν σε ευθεία και διασκέδαση μέσα στις προκλήσεις της ζωής. Με προτεραιότητα την ευτυχία, τα σκυλιά βοηθούν στην ανακούφιση του άγχους και της ισορροπίας της ζωής μας. Ανάρρηκτο. Ήμουν σκύλος του Κάφκα, που λέτε. Ο Φραντς ήταν μοναχικός τύπος και με είχε εμένα για παρέα. Μοιάζει με την ιστορία του άλλου του σκύλου που μίλησε. Μοιάζει το όνομα. Ο ένας Φραντς, ο άλλος Φραντς. Ο δικός μου ήταν συγγραφέας και ζούσε στην Πράγα. Σκοτεινή αυτή, μελαγχολικός αυτός. Ο Κάφκα ξύπνησε σαν άνθρωπος. Πήρε τον πατέρα του και εμένα, το σκύλο του. Ήθελα τόσο πολύ ένα ταξίδι, μια αλλαγή. Και φύγαμε για τη Λάτιν Αμέρικα. Έβλεπε και τις επαναστάσεις των πόλεων και των χωρών αυτών, γιατί και πίσω στην Ευρώπη είχε επαφή με τους αναρχικούς κύκλους της Πράγας. Έγραφε γράμματα πίσω και το ταπεραμέντο των Λατίνων, τη χαρά που πήγαζε από μέσα τους, το ρηξικέλευτο χαρακτήρα τους, τα χαρακτηριστικά τους που δεν ήταν μελαγχολικά σαν κι αυτόν, κι ας ήταν φτωχοί. Το ζούσαν. Ήταν χρωματιστή και μουσική. Εκείνος έκανε πέρα τα φύλλα και τις φιλοσικές για να περάσει μέσα από τις ζούγκλες. Το πράσινο κυρίευε παντού, το έντονο πράσινο. Έτρωγε καρπούς μαγεμένους, μαγικούς, από τα δέντρα, καρύδες, μάγκο κι άλλα τροπικά. Άραζε με μελαμψές γυναίκες που τραγουδούσαν σαν τσαλαπετινοί και λιγότερο σαν αηδόνια, γιατί ήταν μπαρουτιασμένες από τη ζωή. Είχαν λυρί και περικεφαλαία κόκκινη. Ήταν κόκκινες από πάθος, επανάσταση, έρωτα, κενότητες, τρελαμένες, μαύρες, υγρές. Κι άλλοι παππούδες μόρτες, μαγκίτες, μετραγιάστες και τα πουρα τους να βγάζουν καπνό βαρύ στον αιθέρα. Ήταν όλοι μάγκες της ζωής που έδειχναν πώς να ζήσει σαν τον Ζορμπά της Ελλάδας, που έλεγε στον Καζαντζάκη να ζήσει, να μην μένει στα βιβλία του. Έτσι και ο Κάφκα μπορεί να έγραφε, αλλά παράλληλα ζούσε εκεί που είχε πάει. Έβγαινε στα μαγαζιά και στα μπαρ την υπόλοιπη μέρα που δεν έγραφε. Θα είχε ισορροπήσει. Μεθούσε, γελούσε, γινόταν ένα με τον κόσμο. Κι εγώ, ο σκύλος, από κοντά. Έζησα τις πιο έντονες εμπειρίες. Μέχρι καιρούνι έγλειψα μια μέρα από το δάπεδο και έβλεπα αστράκια φωτεινά στον λατινοαμερικάνικο ουρανό. Εγώ σαν σκύλος γνώριζα μικρά πατσαβουρόσπιτα. Αυτά που έχουν μπούκλες, είναι κοντά και είναι σαν να τα πήρες για να καθαρίσεις την αυλή σου που λένε, σαν σφουγγαρίστανε. Ήταν τσαπίνες αυτές και τρέχαμε στις αυλές με τα σοκάκια. Κατηφορίζαμε τρέχοντας, περνάγαμε από τις φαβέλες που παίζανε μπάλα τα παιδιά, που μετά μπορεί να γινόταν ποδοσφαιριστές, μεγάλοι, τρανοί, κάποια στιγμή, στα επόμενα χρόνια. Τρώγαμε τις σπεσιαλιτέ, χορεύαμε και εγώ σηκωνόμουν στα δύο πόδια και αυτοί πιάνονταν και χόρευαν ταγκό με ημεδακούς, ρούμπα, σάλσα και έλεγανε «Αδίος αμίγκος» μετά και κοιμούνταν ευχαριστημένοι. Μη σας πω ευτυχισμένοι, δεν τα δουν αυτά